Γεια σας, GPG ομάδα. Το όνομα μου είναι Αδαμάντιος Αλβώνος. Θέλω να σας κάνω σήμερα, να σας δώσω μια προπόνηση για τις καινούργιες μας τις κάρτες που έρχονται από τη Jeunesse, από το Paylusion. Είναι μια Visa card, Visa debit όπως λέμε, δηλαδή είναι πιστωτική κάρτα και το ωραίο είναι ότι μπορείτε, επειδή είναι Visa πιστωτική, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε να βγάζετε λεφτά από το ATM, αλλά μπορείτε και να πληρώνετε με την κάρτα. Φυσικά, με όλα τα χρήματα που βρίσκονται μέσα στην κάρτα. Δηλαδή δεν είναι πιστωτική κάρτα να μπορέσετε να την τραβήξετε παραπάνω, μόνο για τα χρήματα φυσικά που έχετε σαν προμήθειες μέσα στην κάρτα σας. Οκ. Και θέλω να σας δείξω σήμερα πώς μπορούμε να ενεργοποιήσουμε αυτήν την κάρτα. Δηλαδή λέμε το setup που λέμε. Οκ. Και θα σας προσπαθήσω να σας περάσω τώρα βήμα με βήμα για να μπορέσετε μόλις παραλάβετε την κάρτα σας κατευθείαν να το κάνετε. Οκ. Θα είναι βασικά δύο βήματα, αλλά θα τα εξηγήσω σε λίγο, πώς να ενεργοποιήσουμε αυτήν την κάρτα. Το λέω ξανά, αυτή η κάρτα θα είναι μια Visa Debit Card που μπορείτε παγκόσμια να πληρώνετε με αυτή την κάρτα και παγκόσμια μπορείτε να βγάζετε τα χρήματα από τα ATMs. Εκεί που λέει Visa επάνω. Οκ. Alright. Ας το αρχίσουμε τότε. Οκ. Πάμε στην πρώτη σελίδα. Το πρώτο που θα κάνετε, θα μπείτε μέσα στο back office σας και θα πάτε στο wallet σας. Οκ. Στο wallet, ξέρετε, είναι μέσα, και θα το δείξω εδώ, είναι σε αυτό εδώ το σημείο μέσα στο back office σας. Και όταν πατήσετε πάνω, θα σας πει wallet login. Εάν είσαστε καινούργοι και ακόμα δεν έχετε μπει μέσα στο wallet, στο ηλεκτρονικό σας το πορτοφόλι, τότε θα δείτε ότι εκεί που λέει username και password για να κάνετε login μέσα στο πορτοφόλι σας, γιατί είναι σύστημα μέσα στο back office μας, για σιγουριά δικιά σας, έτσι, θα σας ζητήσει, αν είσαστε καινούργοι και δεν το έχετε κάνει ακόμα, θα σας ζητήσει να πείτε ότι είσαστε καινούριος, new account, πατάτε από κάτω και δίνετε τον εαυτό σας ένα καινούριο username και έναν κωδικό, ένα password. Να ξέρετε ότι το username που θα πάρετε για το wallet δεν μπορεί να είναι το ίδιο όπως είναι το username της ιστοσελίδας σας ή του back office σας. Δηλαδή, αν ας πούμε είναι το username Greece Test, δεν μπορεί να είναι Greece Test και για το wallet το username. Μπορείτε να βάλετε Test Greece ή Greece Test 1, όπως θέλετε. Έτσι. Πρέπει όμως να είναι διαφορετικό και τον κωδικό να είναι διαφορετικός, γιατί είναι η δικιά σας σιγουριά. Οκ. Alright. Εάν έχετε ήδη και όλο το wallet, θα βάλετε το username σας, τον κωδικό και θα μπείτε μέσα. Και εφόσον μπαίνετε μέσα στο wallet σας, αυτή είναι βασικά η home page σας. Αυτό είναι που βλέπετε κατευθείαν μέσα στο wallet. Τώρα, όταν μπαίνετε μέσα αυτή τη στιγμή, επειδή δεν έχετε την κάρτα, θα δείτε και έχετε ενεργοποιήσει μόνο το electronic fund transfer, δηλαδή που σας στέλνουν τα χρήματα στον λογαριασμό σας, αν το ενεργοποιήσετε αυτό. Ας πούμε ότι το είχατε και όλα, το βλέπετε εδώ. Έτσι. Τώρα, το πρώτο που θα κάνετε, θα πατήσετε εδώ που έχω βάλει το κόκκινο το τόξο, Register my pay card. Όπα. Κάτι κάνει το σύστημα εδώ. Okay. Register my pay card. Εφόσον πατήσετε πάνω, θα δείτε αυτό τώρα. Τώρα σας ζητάει το σύστημα Pay Card ICN Number και Confirm ICN Number. Η ICN Number, στην κάρτα που θα παραλάβετε, έχει επάνω την Visa Number, το νούμερο της πιστωτικής κάρτας, και από κάτω, αριστερά κάτω, έχει 7 νούμερα, μια παύλα και 8 νούμερα, δηλαδή συνολικά 15 νούμερα. Αυτά τα νούμερα θα τα βάλετε εδώ πάνω. Προσοχή, μην κάνετε λάθος, γιατί εάν κάνετε λάθος, η Jeunesse δεν μπορεί να σας βοηθήσει. Πρέπει να πάρετε στο Paylusion τηλέφωνο, στην εταιρεία που μας δίνει τις κάρτες, και να ζητήσετε καινούργια κάρτα. Οκ.
Να ξέρετε, γιατί δεν γίνεται μέσα από το σύστημά μας. Ούτε και η Γενές δεν μπορεί να βοηθήσει. Σας παρακαλώ πάρα πολύ να είσαστε πολύ προσεκτικοί. Πάρτε λίγο παραπάνω ώρα, μην το κάνετε γρήγορα στο φλου. Σιγά σιγά και να είναι όλα σωστά. Okay. Βάζετε λοιπόν το νούμερο μέσα με την παύλα, έτσι πως το βλέπετε, και κάνετε ακριβώς το ίδιο και από κάτω. Ξαναβάζετε το νούμερο για να είναι σωστό. Και φτάτε continue. Για να σας δείξω πώς είναι, δεν μπορώ φυσικά να δείξω τώρα το νούμερο εδώ. Λέει το νούμερο, ξανά το νούμερο και πατάτε continue. Εδώ. Για να το έχετε υπόψη σας. Okay. Και πάει το σύστημα παρακάτω. Okay. Εφόσον το κάνατε αυτό, τώρα θα έρθει η άλλη σελίδα και θα σας ζητήσει να βάλετε το όνομά σας μέσα, το οικογενειακό σας το όνομα. Εάν έχετε εταιρεία, θα βάλετε και το όνομα της εταιρείας σας εδώ μέσα. Θα βάλετε την διεύθυνσή σας εδώ μέσα. Την πόλη. Έχουμε τώρα Θεσσαλονίκη, εδώ είναι φυσικά, τα έκανα για ένα άτομο και έπρεπε να κλείσω τώρα να μην φαίνεται ποιο άτομο ήταν. Θεσσαλονίκη, σε ποια state, σε ποια province είναι Θεσσαλονίκη, ο ταχυδρομικός κωδικός, η Ελλάδα. Και εδώ κάτω μπορείτε να βάλετε σε ποιο time zone είσαστε. Δηλαδή, είμαστε Ισραήλ, Κάιρο, ίδια ώρα είναι και η Ελλάδα. Έτσι, το βάζετε εδώ. Συνεχίζετε. Αυτό τώρα το έκανε σε 2 σελίδες, είναι βασικά μία σελίδα, κάνετε scroll down και βάζετε το email σας, την ημερομηνία, βασικά γεννήσεως την έχει ήδη και όλα μέσα. Βάζετε αν είσαστε γυναίκα ή άντρας, βάζετε το τηλέφωνο σας. Τώρα, εδώ πολύ σημαντικά και το λέει εδώ στα αγγλικά. Εδώ βλέπετε μέσα στα brackets, εδώ, επειδή ξέρει ότι είσαστε στην Ελλάδα, το σύστημα, θα βάλετε μόνο τον κωδικό της, όχι, πώς λέμε, το area code, ρε παιδί μου, τον κωδικό της πόλης σας στο τηλέφωνο και το τηλέφωνο σας από πίσω. Έτσι. Δηλαδή δεν θα βάλετε 0030, αφήστε το αυτό, ούτε το χρειαζόσαστε καν. Θα βάλετε κατευθείαν, όπως εδώ παράδειγμα για την Θεσσαλονίκη, 231 και μετά το τηλέφωνο σας. Οκ. Πάμε παρακάτω και εδώ τώρα θα ζητάει security question. Τα security questions το κάνει μπας και ξεχάσετε καμιά φορά το password και θέλετε να αναζητήσετε το password σας ξανά το σύστημα. Θα σας ζητήσει το σύστημα 2 ερωτήσεις και οι ερωτήσεις είναι διαφορετικές. Μπορείτε να τις διαλέξετε εδώ σε αυτό το σημείο, στο drop-down menu. Εδώ εγώ διάλεξα ποιο είναι το όνομα της μητέρας σας. Βάζετε την απάντηση. Η δεύτερη ερώτηση είναι εγώ διάλεξα εδώ ποια είναι η πιο ωραία πόλη για εσάς. Και βάζετε και πάλι την απάντηση. Και αυτό που κάνετε μετά, πατάτε εδώ στο Add Paycard. Εφόσον το κάνετε αυτό, πάει τώρα το σύστημα και σας δείχνει όλα τα στοιχεία που βάλατε μέσα. Και πάλι εδώ το έκανε τώρα γκρι για να μην φαίνεται τα στοιχεία του άτομα. Αυτό το έκανα, που ήθελα να το κάνει για να μάθω κι εγώ, γιατί εγώ εδώ στην Αμερική δεν έχουμε αυτές τις κάρτες και δεν να μάθω κι εγώ πώς το κάνουμε. Αλλά βασικά με την πρώτη φορά κατευθείαν το έκανα, γιατί δεν είναι δύσκολο. Βάζετε μόνο τα στοιχεία σας μέσα και εδώ τώρα βλέπετε αν όλα αυτά τα στοιχεία είναι σωστά. Βλέπετε και πάνω το νούμερο της κάρτας σας που έβαλε, δέχτε τα 15 τα νούμερα. Βλέπετε τα στοιχεία σας όλα μέσα. Κοιτάζετε αν είναι εντάξει. Αν είναι όλα εντάξει, super. Πάμε παρακάτω. Τώρα θα περιμένετε 2 ημέρες, δηλαδή 48 ώρες. Εφόσον βάλατε αυτό το νούμερο μέσα στις Γενές, στο e-wallet σας, στέλνετε τώρα κατευθείαν μέσω του δικό μας του σύστημα της Γενές στο Pay Solution. Paylution μάλλον. Okay? Εκεί που έχουμε την κάρτα μας. Τώρα, μετά από 48 ώρες, θα σας παρακαλέσω να μπείτε ξανά μέσα στο back office σας και να μπείτε μέσα στο wallet σας. Και βασικά θα πρέπει να δείτε εκείνη τη στιγμή ότι προσθέθηκε και το pay card και εφόσον έγινε τώρα αυτό, τώρα αρχίζει λίγο να ενεργοποιήσουμε την κάρτα. Pay card, πατάτε στο Add, εφόσον το βλέπετε εδώ, πατάτε στο Add και τι κάνει το σύστημα. Το βάζει από δεξιά αριστερά και λέει τώρα ότι εσείς θέλετε
όλα τα bonus σας, όλα τις προμήθειες που παίρνετε, οι αμοιβές σας δηλαδή, να πληρώνονται κατευθείαν επάνω στην κάρτα. Οκ. Και το βλέπετε εδώ. Current payment methods, δηλαδή πώς πληρωνόσαστε αυτή τη στιγμή. Available σημαίνει ποιες πιθανότητες έχετε. Electronic fund transfer, να πάνε κατευθείαν στην τράπεζά σας, που σας λέω η κάρτα είναι πολύ πιο καλή γιατί είναι πολύ πιο γρήγορη. Και εδώ λέει ότι μπορείτε τώρα όλα τα χρήματά σας θα πάνε κατευθείαν στην τράπεζα. Δεν είναι σημαντικό να το κάνετε αυτό και να λέει pay card all εδώ. Okay. Τώρα, εφόσον το βλέπετε αυτό εδώ, θα πατήσετε εδώ στο View Account History. Γιατί θα κάνει το εξής τώρα. Εδώ τώρα θα δείτε, μπας και έχετε ήδη πληρωθεί κιόλα, δηλαδή αν δεν είστε εντελώς καινούργοι και είσαστε τώρα, όπως έχουμε φυσικά κάμπους ηγέτες και όλα που έχουν βγάλει χρήματα και έχουν πάρει τα commission τους, τα λεφτά τους, δηλαδή που είναι μέσα στο wallet. Αυτό που πρέπει να κάνετε για την πρώτη φορά για σας που ήδη βγάλατε λεφτά και έχετε λεφτά πάνω στο wallet σας. Εδώ το βλέπετε. Βλέπετε είναι σαν λογαριασμός όπως στην τράπεζά σας που βλέπετε ακριβώς ποιες ημέρες πληρωθήκατε και τι είναι το ποσό. Το ποσό αυτό που θα λέει εδώ πάνω, εδώ σε αυτό το σημείο. Οκ. Και το ξανασβήνω. Αυτό τώρα πρέπει να για την πρώτη φορά μόνο θα το κάνετε. Θα πρέπει να γίνει transfer, δηλαδή να το πάρετε από το wallet σας και να δώσετε την εντολή στην εταιρεία να το στείλουν στην κάρτα σας. Πώς θα το κάνετε αυτό, θα σας δείξω στο επόμενο. Πάτε ξανά μέσα, πατάτε εδώ στο Wallet Home, γυρίζετε πίσω στην αρχική σελίδα του Wallet και πατάτε Fund Request, εδώ, σε αυτό το σημείο. Οκ. Εφόσον το κάνετε αυτό, τώρα θα δείτε μια τέτοια σελίδα. Εδώ, σας παρακαλέσω πάρα πολύ, θα βάλετε το ποσό που είδατε, εδώ πάνω, λέει ας πούμε τώρα ότι ήταν $1.200, έτσι, και διαλέγετε εδώ Pay Cards, όπως το βλέπετε εδώ. Διάλεξα Pay Cards. Οκ. Εδώ βάζω το ποσό μέσα και διαλέγω Pay Card και πατάω Submit. Εφόσον πατήσω Submit, κατευθείαν αυτό που έκανα, την εντολή, θα την δω εδώ κάτω. Πες ότι έγινε μια εντολή και άλλα πιο μπροστά, γι' αυτό το βλέπετε εδώ. 1η Ιουλίου έχει γίνει μια εντολή, το νούμερο της εντολής, το ποσό που αναζητήθηκε, Pay Cards, και εδώ τώρα σας λέει Status C, λέει Complete, δηλαδή τα λεφτά μεταφερθήκανε, η εντολή έγινε για να μεταφερθούν στην κάρτα σας, αλλά ακόμα δεν είναι complete, δηλαδή τα λεφτά ακόμα δεν φτάσανε στην κάρτα σας. Εάν φτάνανε και όλα θα έλεγε εδώ yes. Εντάξει. Αυτό πρέπει να το κάνετε την πρώτη φορά, εφόσον βγάλατε ήδη λεφτά. Εάν είσαστε εντελώς καινούργοι και δεν έχετε βγάλει λεφτά και μέσα στο λογαριασμό σας, στο account history σας, δεν δείχνει τίποτα χρήματα, δεν το χρειαζόσαστε να το κάνετε αυτό, γιατί ακριβώς κατευθείαν τα λεφτά θα μπαίνουν μέσα στην κάρτα σας. Οκ. Ωραία, ξανακλείνουμε αυτό εδώ και πάμε παρακάτω τώρα. Εφόσον το κάνετε αυτό, το Fund Request, τώρα θα δείτε ότι θα λέει στο account history σας το ποσό αυτό που αναζητήσατε εδώ στο Pay Card Load. Όχι πλέον άλλο εδώ, στο Pay Card Load θα το λέει. Εδώ βλέπετε έμειναν 58 cents επιπλέον από αυτά που είχαν ζητήσει από αυτό το άτομα, που βάλαμε δηλαδή σε Fund Request. Και εδώ θα φανεί τώρα το ποσό αυτό που αναζητήσατε από το Fund Request. Οκ. Πάμε παρακάτω. Σιγά σιγά τελειώνουμε. Τώρα, τελείωσε αυτό, το κάναμε. Δώσαμε δηλαδή την εντολή να πάνε τα λεφτά στην PayPal. Τώρα, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να πάμε και να ενεργοποιήσουμε στο account μας, δηλαδή τον λογαριασμό της κάρτας μας, στο Paylution. Θα σας το δείξω τώρα. Πριν το κάνουμε όμως αυτό, θα σας παρακαλέσω να πάτε μέσα στο back office σας
και να πάτε στο My Profile, που είναι εντελώς αριστερά. Το ξέρετε. My Profile. Εφόσον πατήσετε επάνω, την πρώτη σελίδα που θα δείτε είναι με όλα τα στοιχεία σας. Εγώ τώρα έκανα ένα screenshot μόνο για τα τέρμα επάνω. Εκεί που λέει τέρμα επάνω το username σας, από κάτω λέει και ένα user ID. Τον αριθμό γράψτε τον κάτω, θα τον χρειαστείτε. Θα τον χρειαστείτε για τον επόμενο το βήμα. Οκ, γράψτε το. Κανονικά αυτό το νούμερο δεν το χρειαζόμαστε για τίποτα άλλο, αλλά αυτό το νούμερο για το paycard θα το χρειαστούμε. Γράψτε το. Οκ, είναι αυτό εδώ το νούμερο. Που λέει user ID. Εντάξει. Οκ, πάμε παρακάτω. Τώρα, βγαίνετε από το back office σας και πάτε στην ιστοσελίδα www.paylution.com paylution.com και αυτό που θα δείτε κατευθείαν είναι εδώ sign in ή αν είσαι καινούριος activate account. Αυτό θα πατήσετε εσείς. Activate account, γιατί είναι η πρώτη φορά σας. Οκ. Εφόσον το πατήσετε αυτό, τώρα θα σας ζητήσει πώς θα κάνετε identification. Εδώ θα διαλέξετε το member ID. Έχει 3-4. Member ID. Και από κάτω εδώ θα βάλετε το νούμερο αυτό που είδατε μέσα στο My Profile σας που γράψατε, που σας ρώτησα να γράψετε. Θα το βάλετε εδώ μέσα και θα πατήσετε Continue. Και βασικά το σύστημα θα σας βρει κατευθείαν. Και θα σας βγάλει σε μια σελίδα που θα σας ρωτήσει τώρα βασικά να συμπληρώσετε τα στοιχεία σας. Θα κοιτάξετε αν όλα τα στοιχεία σας είναι σωστά. Θα σας ζητήσει και μερικά άλλα στοιχεία ακόμα. Θα σας ζητήσει και πάλι κάτι ερωτήσεις για την δικιά σας το security, για την προστασία σας, δηλαδή αν θέλετε να αλλάξετε κάτι. Που πάλι θα σας πει μπορείτε εσείς να διαλέξετε ποια είναι η ερώτηση αυτή. Δηλαδή ποιο είναι το όνομα της μητέρας μου, απάντηση, ποιο είναι το αγαπητό μου το ζώο, απάντηση, αυτά. Εφόσον τα κάνετε όλα αυτά, μετά θα βλέπετε εδώ, τώρα βλέπετε αυτή είναι η κάρτα εδώ, βλέπετε πως φαίνεται η Visa Card και θα βλέπετε ακριβώς τι λεφτά. Εδώ τώρα ακόμα δεν είναι φυσικά, μόλις ενεργοποιήθηκε η κάρτα δεν φτάσαν τα λεφτά ακόμα, αλλά βασικά λέει εδώ τα χρήματα που βρίσκονται μέσα στην κάρτα σας. Και αν θέλετε τώρα να στείλετε χρήματα ή να κάνετε, θα κάνετε όλα από εδώ. Θα πατήσετε κάτω εδώ Action και σας λέει τι θέλετε να κάνετε. Transfer, να δείτε την ιστορία, να δείτε πόσα χρήματα, ποια χρήματα έχουν έρθει, όλα αυτά. Όλες αυτές οι κινήσεις δηλαδή, που γίνονται μέσα στο λογαριασμό σας. Αυτό είναι. Τελειώσατε. Αν κάνετε lockout, βγαίνετε και πάτε ξανά στην αρχική σελίδα. Κάθε φορά όταν θέλετε να μπείτε μέσα, μπορείτε ή με το email ή με το member ID σας, όπως θέλετε, και τον κωδικό που θα δώσετε τον εαυτό σας την στιγμή που θα μπείτε μέσα στο Paylution, θα σας ζητήσει αυτά τα βήματα και θα σας ζητήσει κιόλα, όταν θα βάζετε τα στοιχεία σας μέσα, να βάλετε ένα PIN, έναν κωδικό για την κάρτα σας, όταν πάτε στο ATM. Αλλά το σύστημα θα σας κάνει step by step. Δεν μπορώ να σας το δείξω αυτό, γιατί είναι προσωπικό και δεν μπορώ να ξαναμπω μέσα στο σύστημα, έτσι, γιατί δεν είναι η δικιά μου η κάρτα. Έτσι, και δεν μπορώ να μπω τώρα μέσα και να το άτομο αυτό που χρησιμοποίησε τώρα τα βασικά, να μπω και να δούμε εδώ τα PIN και αυτά όλα. Οκ, πιστεύω να με καταλαβαίνετε, αλλά δεν είναι δύσκολο. Ακολουθήστε μόνο την οθόνη. Το σύστημα θα σας ζητάει ακριβώς τι πρέπει να κάνετε, σαν να κάνετε το home banking στο σπίτι σας, με την τράπεζά σας. Έτσι, αυτό είναι. Και κυρίες και κύριοι, αυτό ήταν. Εάν χρειαστείτε βοήθεια, αν γίνει κανένα λάθος κάτι, θα σας το δείξω εδώ. Για την Αμερική είναι αυτό το τηλέφωνο και worldwide για παγκόσμια είναι αυτό το τηλέφωνο. Το 1, δηλαδή 001 604 638 6657. Μπορείτε να στείλετε και email, μπορείτε να κοιτάξετε ερωτήσεις που έχουν γίνει. Το πρόβλημα είναι, εγώ μπορώ κάπως να σας βοηθήσω, αλλά βασικά δεν μπορώ να κάνω προσωπικά από εσάς, γιατί πάντα πρέπει να είναι το άτομο
που ανήκει την κάρτα. Δηλαδή, και να με ζητήσετε με τη βοήθεια να πάω τώρα στο Paylution τηλέφωνο και να ενεργοποιήσω μια κάρτα, δεν θα με αφήσουν να το κάνω. Δηλαδή, το καλύτερο θα είναι αν έχετε έναν συγγενή κάποιο που θα μπορεί, αν χρειαστεί, που δεν πιστεύω να το χρειαστείτε, έτσι, μόνο αν γίνει ένα λάθος, στείλτε μου ένα email να ξέρω, έτσι, ή τον ανάδοχό σας, την ανάδοχή σας στη γραμμή, τον σπόνσορά σας, να ξέρουν, γιατί αυτό το βίντεο πήγε πρώτα στους ηγέτες σας, στους σπόνσορά σας και μετά το έβαλα γενικά μέσα για όλους. Γι' αυτό να ξέρετε ότι και αυτοί γνωρίζουν τι να κάνουν, αλλά το καλύτερο είναι να γράψετε μία email, αν δεν θέλετε να στείλετε, να πάρετε τηλέφωνο, και εκεί θα μπορέσουν να σας βοηθήσουν. Οκ. Αγαπητή GTG ομάδα, αυτά από μένα. Έτσι ενεργοποιούμε την κάρτα μας. Από εκεί και πέρα θα μπορείτε να πάτε, θα περιμένετε το fund request όταν θα γίνει για να στείλουν τα λεφτά, θα κάνει μερικές ημέρες. Κοιτάζετε καθημερινώς μετά εδώ στο account σας για να ξέρετε αν ήρθαν τα λεφτά ή όχι. Μόλις δείτε τα λεφτά εδώ, έτσι πως κατάλαβα από το σύστημα είναι σας στέλνει μια email, το email που έχετε βάλει μέσα στο σύστημα, σας στέλνει και σας ειδοποιεί ότι φτάσανε λεφτά στην κάρτα σας και μπορείτε εσείς να πάτε στο ATM και να τραβήξετε. Το ωραίο είναι, δεν είναι συνδεμένοι με τις ελληνικές τραπέζες και αυτή τη στιγμή που έχουμε αυτό το πρόβλημα μας βοηθάει πάρα πολύ, γιατί είπαμε είναι παγκόσμια, είναι international κάρτα, διεθνές κάρτα που μπορείτε να πάρετε χρήματα και να τα χρησιμοποιήσετε παντού, σε όλο τον κόσμο. Εκεί φυσικά που μπορείτε να πληρώσετε με Visa και μπορείτε να τραβήξετε λεφτά. Οκ. Έγινε. Σας εύχομαι καλό βράδυ, καλή ημέρα, όποτε και να κοιτάξετε το βίντεο αυτό. Αν έχετε ερωτήσεις στους sponsors σας, αν δεν μπορούν οι sponsors να απαντήσουν τις ερωτήσεις σας, τότε θα πάνε παραπάνω, επάνω, μέχρι που να πάρουν την απάντηση. Δηλαδή την απάντηση θα την πάρετε. Οκ. Σας εύχομαι τα καλύτερα. Γεια σας από το Chicago. Bye.